Κατά τις 10 το πρωί της 11ης Νοεμβρίου, ο ελληνικός στρατός εμφανίστηκε μπροστά στο λιμάνι της Χίου. Όταν αρχίσαμε να πλησιάζουμε, τα μάτια των πληρωμάτων προσπαθούσαν να ανακαλύψουν στον ορίζοντα το ωραίο νησί με τους ειρηνικούς Έλληνες, όπου σε μια άλλη εποχή η τουρκική βαρβαρότητα είχε γράψει μια από τις πιο τραγικές και αιματοβαρμένες σελίδες ελληνικής ιστορίας. Ύστερα από εκτέλεση ναυτικής επίδειξης, μια αντιπροσωπεία Ελλήνων αρχηγών του στρατού και του ναυτικού ζήτησε απαιτητικά από το διοικητή του Οθωμανικού στρατού της Χίου, αντισυνταγματάρχη Ζιχνή Μπέι, να παραδώσει το νησί στον ελληνικό στρατό. Αυτός αρνήθηκε και απάντησε ότι θα υπερασπιστεί το νησί. Μετά την αρνητική αυτή απάντηση του Τούρκου διοικητή, τα ελληνικά οπλιταγωγά και η μοίρα των ευδρόμων πήραν κατεύθυνση στον όρμο Κοντάρι. Κατά το απόγευμα της ίδιας μέρας, μετά από διαταγή του διοικητή του ελληνικού στρατού, άρχισε η απόβαση. Η μοίρα συνόδευαν 2 τάγματα του 7ου Πεζικού Συντάγματος υπό τη διοίκηση του συνταγματάρχη του Πεζικού Νικόλαου Δελαγραμμάτικα. Εκεί στο Κοντάρι, κονταροχτυπιέται η λευτεριά με τη σκλαβιά και η γη βάφεται με τον πρώτον ηρώων το αγνό και τίμιο αίμα. Ο ήχος των ελληνικών πυροβόλων μεταδίδει απ' άκρη σ' άκρη την είδηση. Σαν μακρινός αντίλαλος βουίζει ο χαιρετισμός που οι χιώτες αντάλλασαν. Χριστός Ανέστη, αδέλφια. Μόλις έγινε η αποβίβαση του στρατού μας στη θέση Κοντάρι, ένας γέροντας κρατώντας στα χέρια του μία φιάλη ρακί και ένας νεαρός με 2 κόφες μανταρίνια μπήκαν ανάμεσα στα 2 πυρά, προσκαλώντας τους στρατιώτας μας να τους κεράσουν και να τους προσφέρουν μανταρίνια. Στην παρατήρηση όμως του λοχεία μας να αποσυρθούν για να μην σκοτωθούν, ο γέρος κράβγαζε: «Ας με σκοτώσουν, γιούκες μου, και ας σας κεράσω όπου κρυώνετε και να σας δώσω από ένα μανταρίνι και θα αποθάνω». Όταν μπήκαμε στην πόλη, δεν περιγράφεται με πόσο ενθουσιασμό μας υποδέχτηκαν. Όλα τα μπαλκόνια των σπιτιών είχαν κρεμασμένες ελληνικές σημαίες και ήταν γεμάτα από κυρίες και δεσποινίδες που μας έραναν με ανθόνερο, ροδόσταμο και άνθη. Μετά την εγκατάστασή μας σε διάφορα μέρη της πόλης, είναι απερίγραπτο το τι μας προσέφεραν. Και τώρα ακόμη εξακολουθούν να μας προσφέρουν γλυκά, άνθη, μαστίχα, φιστίκια, αμύγδαλα, σίκα, μανταρίνια, προϊόντα της ανθοφόρου Χίου. Οι κάτοικοι προθυμοποιούνται ποιος θα φιλοξενήσει τους περισσότερους στρατιώτες, ποιος θα πρωτοπλύνει τα ρούχα μας. Αρχίσαμε να λάμπουμε από την καθαριότητα. Δεν έχουμε λόγια να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας προς τους ευγενικούς και φιλόξενους χιώτες. Στα νοσοκομεία, οι καλύτερες κυρίες και οι δεσποινίδες της πόλης προσφέρουν βοήθεια στους τραυματίες και στους ασθενείς. Είμαι τόσο ενθουσιασμένος με όσα βλέπω στον ευγενή του τόπο, ώστε θα θεωρούσα πολύ ευτυχισμένο τον εαυτό μου αν μπορούσα να ζήσω σε τέτοια ευγενή και φιλόξενη κοινωνία. Η μάχη όμως συνεχίζεται με τη βοήθεια των Χίων. Δελαγραμμάτικας, Τσουκαλάς, Δαμιανός, Ρίτσος, Παστρικάκης Δεμέστιχας είναι οι ένδοξοι πρωταγωνιστές. Ο ηρωισμός του χιώτικου λαού ήταν υπέροχος. Τα εθελοντικά σώματα διαδέχονται το ένα το άλλο. Τα κανόνια σέρνονται με τα χέρια από τους κατοίκους για να αναρριχηθούν σε απότομες βουνοκορφές. Και καταλαμβάνεται το έπος και η λαγκάδα, τα καρδάμιλα και η Βολισσός, ο Άγιος Γιώργης και το Λυθί, οι Καριές και οι Άγιοι Πατέρες. Στις 20 Δεκεμβρίου, ύστερα από 40 ημερών επιχειρήσεις, ο εχθρός παραδίδεται και η Χίος γίνεται ελεύθερη και ελληνική. Ωρα καλή σου αγάπη μου, όπου κι αν είσαι γεια σου, αν είσαι και στο μέτωπο, η Παναγιά κοντά σου. Αχ, Παναγιά μου, στο όνομά σου μαύρα θα φορώ. Αχ, για να φέρεις το πουλί μου πίσω ζωντανό.